Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, ένα ακόμη μεσημέρι μαζί σας στη κουζίνα, μαζί με την Ένωση Γαστρονομίας Ελλάδος, που έχει έδρα φυσικά την Ήπειρο. Ο Γιάννης Χρόνης θα μου κάνει σήμερα παρέα, μάλλον θα του κάνω παρέα στη συνταγή που θα μας παρουσιάσει, στο ταξίδι αυτό όπως είπαμε, που κάθε εβδομάδα θα έχουμε μέσω αυτής της εκπομπής. Γιάννη, καλησπέρα, ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκαμε, ευχαριστούμε το Ήπειρος TV που μας δίνει τον τόπο και τον χώρο να μιλήσουμε για τη μαγειρική, για την Ένωση Γαστρονομίας Ελλάδας. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπαγιάννη που μας παραχωρεί το χώρο για να μαγειρέψουμε. Είμαστε μια παρέα φίλων, μια παρέα επαγγελματιών που έχουμε κάνει μια κίνηση να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει και να δει τι είναι η ηπειρώτικη κουζίνα, τα ηπειρώτικα υλικά, οι πρώτες ύλες ωραίες που έχουμε εδώ, ο τόπος μας πόσο όμορφος είναι, να έρχονται να μας εμπιστεύονται, να περνάνε καλά εδώ και να ξαναγυρνάνε. Μαζί θα μαγειρέψουμε. Είναι το μυστικό, το τελευταίο που είπες. Ναι, αυτό, να προβάλλουμε έτσι τόσο ωραία τον τόπο μας, ακριβώς που θα κάνουμε αυτούς που μας βλέπουν να ξαναέρθουν. Αυτό. Και νομίζω ότι έχουμε πολύ κόσμο που το αρέσει τα Γιάννενα και θα συνεχίσουν να έρχονται. Μεγάλο κεφάλαιο για τα Γιάννενα, μιας και το έβαλες, είναι φυσικά η κουζίνα, έτσι. Ναι, τα ντόπια υλικά, τα υλικά προελεύσεως που έχουμε εδώ, όπως είναι η φέτα, όπως είναι το μετσοβόνε, καπνιστή πέστροφο, όλα αυτά τα οποία ο κόσμος ακόμα δεν τα ξέρει όλα. Εμείς είμαστε εδώ όσο μπορούμε τη δικιά μας μεριά να το δείξουμε στον κόσμο, να τα δοκιμάσουμε, να δουν τι ωραία που είναι και να είμαστε περήφανοι γι' αυτό, να είμαστε περήφανοι για τη γαστρονομία μας. Τι αγαπάς περισσότερο να μαγειρεύεις μπαίνοντας στην κουζίνα από τα δικά μας τα τοπικά προϊόντα, γιατί σίγουρα έτσι θα έχεις μεγάλη επιτυχία. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ τα τυριά τα τοπικά που έχουμε, και η γραβιέρα μας και η φέτα και τα καπνιστά τυριά που έχουμε. Τα παραδοσιακά ζυμαρικά που γίνονται, τα χειροποίητα, τα οποία ο κόσμος ακόμα δεν τα ξέρει, δεν τα προτιμάει. Προτιμάνε το εμπορίο, τα συσκευασμένα. Έχουμε πάρα πολύ ωραία κρέατα εδώ. Έχουμε κοτόπουλο φοβερό. Δίνουμε και στην υπόλοιπη Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχουμε πολύ ωραία πέστροφα. Δεν έχουμε πολλά ψάρια, αλλά έχουμε ωραία πέστροφα. Και ψάρια αρκετά, γιατί είμαστε πλέον πάρα πολύ κοντά στην παραθαλάσσια Ήπειρο. Με κάθε δηλαδή ευκαιρία προσπαθείς να τα βάζεις μέσα στα μενού σου αυτά τα προϊόντα. Ναι, γιατί είναι πάρα πολύ προσεγμένα, είναι πάρα πολύ ωραία φτιαγμένα, με μεράκι, με αγάπη, από κόσμο που ασχολείται σοβαρά. Το θέμα είναι εμείς να το πάμε ένα βήμα παραπέρα και ο κόσμος αυτός να δει τι κάνουμε εδώ πέρα. Νομίζω ότι έχετε κάνει ήδη πολύ καλή αρχή και έτσι θα συνεχίσετε. Λοιπόν, σήμερα τι μας έχεις ετοιμάσει? Βλέπω πολύ χρώμα, κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ στην κουζίνα. Όλα αυτά φαίνονται πολλά, αλλά δεν είναι. Στην πραγματικότητα είναι μαζέματα τα οποία είναι στο ψυγείο. Τα ψιλοκόβουμε όλα μαζί, είναι λαχανικά, τυριά και λίγα λαντικά, λίγη καπνιστή γαλοπούλα μόνο για τη γεύση. Όχι πολλά λιπαρά, γιατί όλες τις μέρες μας προσέχουν λίγο πολύ. Είναι ένας ωραίος τρόπος να καλύψουμε τα λαχανικά, ώστε τα παιδιά στο σπίτι να μπορούν να φάνε λαχανικά χωρίς να τα βλέπουν. Γιατί όταν τα βλέπουν δεν τα προτιμούν. Σίγουρα, έχεις δίκιο και νομίζω θα λύσει τα χέρια στις μαμάδες. Βλέπω μπρόκολο, βλέπω αρακά, αυγουλάκια, καρότο. Τι καλύτερα από αυτά τα υλικά. Ναι, και όλα είναι ντόπια υλικά. Και θα καλούσα όλους όσους μας βλέπουν να μπορέσουν να φτιάξουν ένα μικρό κήπο στο σπίτι. Ας είναι σε μια γλάστρα, γιατί όχι. Μαρούλι βγαίνει πολύ εύκολα, καρότα εύκολα, πιπεριές πάρα πολύ εύκολα. Γιατί όχι, δοκιμάστε, γιατί δεν αγοράζετε συνέχεια εμπορίου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω σουφλεδάκι, έτσι. Σουφλέ. Ξεκινάμε με το βράσιμο του νερού. Ναι. Θα ξεκινήσουμε με τη σειρά, θα βάλουμε πρώτα τα υλικά που βράζουν πιο αργά. Δηλαδή θα ξεκινήσουμε με το καρότο, θα προσθέσουμε τα ζυμαρικά. Στα 4 λεπτά θα βάλουμε τον μπρόκολο, τον αρακά. Αυτά γίνονται όλα πάρα πολύ γρήγορα. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί, θα κάνουμε μια πολύ γρήγορη μπεσαμέλ. Θα δείξουμε μια που είναι πάρα πολύ εύκολη και δεν χρειάζεται να αγοράζετε τις σκόνες έτοιμες στο εμπορίο. Να μπορείτε να μαγειρεύετε με δικά σας υλικά. Δεν είναι τίποτα. Βούτυρο, αλεύρι, λίγο γάλα, έτοιμο. Τέλεια. Θα λατήσουμε το νερό μας. Ο κόσμος έτσι να μην απορεί που βλέπει κατευθείαν να γίνονται τα φαγητά. Εδώ μιλάμε για επαγγελματικά μάτια, για επαγγελματικές κουζίνες, είναι τελείως διαφορετικά. Αυτό το μάτι που χρησιμοποιούμε έχουν όλες οι καινούργιες κουζίνες στα σπίτια. Είναι πάρα πολύ γρήγορα τα επαγωγικά και εξοικονομούν και πάρα πολύ ενέργεια και χρόνο. Πάμε με το καρότο μας. Το ζυμαρικό που χρησιμοποιούμε σήμερα είναι κοφτό μαχαρονάκι. Είναι πολύ υποτιμημένο, είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί μπορεί να σου φτιάξει τη μερίδα όπως ακριβώς είσαι εσύ. Ενώ με τα μακριά μαχαρόνια είναι πιο δύσκολο στο κόψιμο. Νόμιζα πραγματικά ότι θα επέλεγες κάτι σε πένες και λοιπά για σουφλέ. Συνήθως αυτά προτιμούνται. Όχι, εγώ μαγειρεύουμε ό,τι ακριβώς υπάρχει σε ένα ντουλάπι σπιτιού. Πολύ ωραία. Για να το δείξουμε, για να το δει λίγο, για να το δείξουμε. Κοφτό μαχαρονάκι. Αυτό που συνήθως δεν αρέσει σε κανέναν. Αλλά με αυτή τη συνταγή θα το προτιμήσουν. Τέλεια.
Λοιπόν, Γιάννη, οι τηλεοπτικοί χρόνοι είναι κατανοητό πως έτσι τρέχουν διαφορετικά από ό,τι νομίζουν οι τηλεθεατές. Εμείς θα προσθέσουμε στα μισά του βρασίματος του ζυμαρικού, θα προσθέσουμε τον μπρόκολο. Θέλει 3-4 λεπτά γιατί είναι αρκετά κομμένο. Θα συνεχίσει να ψηθεί και στο φούρνο μετά. Οπότε δεν θέλουμε πάρα πολύ ώρα να το βράσουμε για να μην χάσουμε τα συστατικά του. Ακριβώς, και είναι ένα ευαίσθητο λαχανικό. Από ό,τι βλέπω, έχει κόψει τους κορμούς από κάτω έτσι για να δει ο κόσμος. Είναι μικροκομμένο. Είναι μικρό για να μπορείς μέσα μετά να το κόβεις εύκολα στο ταψί. Κανονικά δεν χρειάζεται να τα κόψουμε. Τέλεια. Έτσι, πάμε. Και μετά με τι μπορούμε να συνεχίσουμε, ανακατεύουμε φαντάζομαι. Ανακατεύουμε, θα βάλουμε τον αρακά μας, θα στραγγίξουμε όλο αυτό το υλικό, θα το βάλουμε στο ταψί, θα ετοιμάσουμε μια γρήγορη μπεσαμέλ, δεν θέλει πολύ ώρα, 10 λεπτά είναι έτοιμη. Και μετά το βάζουμε στο φούρνο με λίγο τυράκι, όχι πολλά λιπαρά, επαμαρκίζουμε και προσέχουμε σιγά σιγά τον εαυτό μας και σε μισή ώρα είναι έτοιμο. Τέλεια. Με 5 ευρώ ταΐζεται μια τετραμελής οικογένεια. Νομίζω ότι τα χρήματα δεν είναι πολλά. Δεν είναι. Το κόστος το έχεις κατεβάσει πραγματικά πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Για κάτι που είναι πολύ θρεπτικό. Θρεπτικό, χορταστικό και αρκετό. Δηλαδή βγαίνει για αρκετές μερίδες. Έχουμε και τον αρακά μας. Σε ποσότητες από αυτές που έχεις χρησιμοποιήσει μπορούμε να βάλουμε και περισσότερες. Δηλαδή, ας πούμε, στον αρακά, κάποιος αν τον τρώει. Ναι, αν το αρέσει πιο πολύ, μπορείς να βάλεις περισσότερα. Αρκεί να μην είναι πιο πολύ από το μακαρόνι. Αυτό. Να υπάρχει ισορροπία. Μπορείς, αν σου έχουν μείνει βραστά αυγά, να τα βάλεις και αυτά μέσα. Να τα φυτέψεις μέσα στα μακαρόνια σου και όταν κόβεται το κομμάτι να φαίνεται και βρασμένο αυγό μέσα. Πω, τέλειο. Επίσης προτιμούμε λαχανικά τα οποία μπορούν να βράζουν, δηλαδή το μανιτάρι δεν βράζει τόσο εύκολα, δεν γίνεται τόσο ωραίο όταν είναι βρασμένο, είναι πιο ωραίο σοταρισμένο. Η μελιτζάνα είναι πιο ωραία ψητή. Προτιμούμε δηλαδή πράσινα λαχανικά, καρότα, φασολάκια αν μας αρέσουν. Το αφήνουμε να ξεκουραστεί όπως λέμε λίγο, να βράσει. Δεν θέλει σχεδόν καθόλου, είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο. Ναι, γιατί υπάρχει και ο χρόνος του ψησίματος στο φούρνο. Οπότε δεν το εκβιάζουμε να γίνει γρήγορα, δεν το χαλάμε. Θα κάνουμε λίγο πιο σύντομα. Πιο al dente εδώ για να ολοκληρωθεί στο φούρνο. Τέλεια. Πάμε να σουρώσουμε. Θέλεις βοήθεια? Όχι, εντάξει. Ωραία. Όπου έχει καταπληκτικό χρώμα, καταπληκτικό. Όπως βλέπουμε τα λαχανικά μας είναι αρκετά ζωντανά ακόμα, αλλά αυτό δεν μας αγχώνει. Θα τα μοιράσουμε ωραία στο ταψί. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι. Και σε ένα πυρεξάκι θα μπορούσε να γίνει αυτό. Ναι. Λίγο αλάτι. Λίγο μαϊδανό για το χρώμα. Εδώ έχουμε καπνιστή γαλοπούλα την οποία βάζουμε κατά προτίμηση όσο θέλει ο καθένας. Εμείς θα βάλουμε λίγη. Αυτό θα ανακατέψουμε. Να πάει παντού. Νομίζω θα δώσει το αλαντικό το κάτι παραπάνω, ναι. Έτσι. Είναι καπνιστό, έχει αρκετό αλάτι, οπότε θα δώσει γεύση. Λίγο πιπεράκι. Και πάμε να κάνουμε μια πολύ γρήγορη μπεσαμέλ. Αυτό το βάζουμε φούρνο ή όχι ακόμη? Θα περιμένουμε για να ανακατέψουμε και την μπεσαμέλ μαζί. Ωραία. Θα τα αφήσουμε εδώ μπροστά να φαίνεται. Ωραία. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Τα υλικά για την μπεσαμέλ είναι βουτυράκι, αλεύρι και γάλα. Προσθέτοντας αυγά, παίρνει άλλη ονομασία, λέγεται μορνέ στο δικό μας κόσμο, στον μαγειρικό. Στο σπίτι εξακολουθεί και είναι μπεσαμέλ. Και λίγο τυράκι. Γιατί όταν είστε στην κουζίνα εσείς δεν βάζετε αυγά? Ναι, αλλά δεν λέγεται μπεσαμέλ πια. Μάλιστα. Δηλαδή ο σωστός όρος της μπεσαμέλ είναι χωρίς αυγά. Ναι, η μπεσαμέλ ξεκίνησε σαν μια σάλτσα η οποία είχε και κρέας μέσα. Ήταν μια πλούσια σάλτσα η οποία κάλυπτε κρέατα, ζυμαρικά και ήταν βασιλική σάλτσα. Στην πορεία αφαίρεσαν το κρέας από μέσα. Που ήταν είδος πολυτελείας. Ναι, και μπορεί να γίνεται πιο flexible, δηλαδή να μπαίνει σε αρκετά φαγητά και να χρησιμοποιείται. Μόλις αρχίσει και λιώνει το βουδυράκι, προσθέτουμε το αλεύρι, χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά
μέχρι να αρχίσει να ψήνει το αλεύρι, ώστε να μην μας αφήσει αυτή τη μυρωδιά του αλευριού. Τι αλεύρι βάζεις κοινής χρήσης? Ναι, αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ναι. Το βούτυρο μπορεί να είναι από πρόβιο βούτυρο, αγελαδινό, μαργαρίνη ή ακόμα και ηλιέλαιο σε περίπτωση που δεν υπάρχει στο σπίτι βούτυρο. Τι έχεις βάλει εσύ? Εγώ βάλα μαργαρίνη. Καλό είναι το αγελαδινό βούτυρο το ανάλατο. Αλλά αν δεν υπάρχει... Αν και έχει και πιο βαριά γεύση και δεν νομίζω ότι περισσότεροι πλέον... Ναι, στις μέρες μας... έχουμε συνηθίσει αυτές τις γεύσεις. Αλλά... Πιο παλιοί... μπορεί να φαίνεται λιπαρό, αλλά δεν είναι, γιατί είναι ουσιαστικά 2 μεγάλες κουταλιές βούτυρο, ουσιαστικά 3 κουταλιές ελαιόλαδο σε ένα ταψί για 4 μερίδες, οπότε και μετρημένο δεν είναι τόσο πολύ. Αυτό τώρα δεν θα πρέπει, όπως είπες, να το αφήσουμε να σβολιάσει? Αυτό θα το δουλέψουμε λίγο για να μην μυρίζει το αλεύρι. Σε χαμηλή θερμοκρασία, για να μην καεί, θα προσθέσουμε το γάλα μας, κρύο γάλα, δεν έχουμε πρόβλημα. Φρέσκο, έτσι? Φρέσκο. Η αναλογία είναι 100 γραμμάρια βούτυρο, 100 γραμμάρια αλεύρι, 1 λίτρο γάλα. 1-1-1, για να μπορείτε να τα θυμάστε. Εμείς επειδή κάνουμε σουφλέ, θα χρησιμοποιήσουμε λίγα παραπάνω αυγά. Και γεύση να δώσουν και να δέσουν το φαγητό μας και να το ανεβάσουν λίγο πολύ μες στο φούρνο. Πόσο θα βάλουμε? 3. 3 αυγά. Συνήθως πόσο βάζετε? 1. Συνήθως 1. Για αυτή την ποσότητα 1. Αλλά επειδή είναι σουφλέ θα βάλουμε 3. Στο τέλος τα αυγά? Στο τέλος, γιατί θα μας κόψουν, θα γίνει ομελέτα αν τα βάλουμε τώρα. Και πόση ώρα πρέπει να το κάνουμε αυτό, να το δουλέψουμε το αλεύρι? Σε χαμηλή φωτιά 3 λεπτάκια. Να αρχίσει να ψήνει το αλεύρι για να μην μας μυρίσει. Είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν έχει κανένα κόπο. Για να μην αγοράζετε τα έτοιμα σκευάσματα της αγοράς. Που είναι μέσα στο συντηρητικό. Όλα έχουν συντηρητικά, εφόσον είναι φυδατωμένα, για να μπορούν να διατηρούνται πολύ χρόνο. Όταν βλέπεις ένα υλικό και έχει ημερομηνία λήξης 2 χρόνια, εδώ αρχίζουμε και ανακατεύουμε με τον αναδευτήρα. Σταθερά. Να πιάσουμε όλα τα κομμάτια που είναι στον πάτο της καθαρόλας. Λοιπόν, για κάτω, για δείξε μας. Πιο γρήγορα. Ναι, θέλει λίγο πιο γρήγορα για να αρχίσει να διαλύεται το μείγμα, το αλεύρι με το βούτυρο που λέγεται ρου στον κόσμο της μαγειρικής. Και το οποίο είναι λιεζόν, που σημαίνει δένει, δένουν κάτι. Για να δέσει το γάλα να γίνει πηχτό, χρειάζεται βούτυρο και αλεύρι. Από πότε ήξερες ότι θες να κάνεις αυτή τη δουλειά? Από πολύ μικρός, από νήπιο. Έμπαινες κουζίνα? Έχω μεγαλώσει σε πάγκο κουζίνας, οπότε η γιαγιά μου εστιατόριο. Μάλιστα. Και νομίζω ήταν το μόνο φυσιολογικό πράγμα. Αντί δηλαδή να παίρνεις αυτοκινητάκι και λοιπά, κατσαρολικά και δεν συμμαζεύεται. Ναι, και κουτάλες. Έβαζες τη γιαγιά να σε βάζει να μαγειρεύεις? Με ξεκίνησε λάτζο η γιαγιά και σιγά σιγά στο μαγείρεμα. Όπως πρέπει, με τη σειρά. Πρώτα καθαριότητα και μετά όλα άλλα. Είναι αυτό που λέμε, η μισή αρχοντιά είναι. Ναι, η καθαριότητα είναι πάνω απ' όλα. Τα φρέσκα υλικά, η καθαριότητα, το μεράκι και η αγάπη μας δίνουν καλό αποτέλεσμα. Όταν είμαστε στο σπίτι και κάνουμε μια διαδικασία σαν αυτή και θέλουμε να κάνουμε ένα σουφλέ, παίρνουμε το χρόνο μας. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε τόσο γρήγορα όσο το κάνουμε εδώ. Εδώ το κάνουμε για τηλεοπτικούς λόγους. Τόσο εκεί να ετοιμαστούμε κι εμείς και να περιμένουμε τον κόσμο, αν έχουμε καλέσει κάποιον, την οικογένεια, για να φάμε. Για πες τώρα, μιας και το ανέφερες, για ένα ολοκληρωμένο μενού. Γιατί αυτό θα ήταν πολύ ωραίο για Σαββατοκύριακο που είμαστε στο σπίτι και έχουμε και το χρόνο να το φτιάξουμε. Απαιτεί λίγο χρόνο, είναι πανεύκολο, αλλά θέλει λίγο το χρόνο του στο ψήσιμο. Με τι θα το συνόδευες? Μια πολύ ωραία πράσινη σαλάτα, με ντοματίνια, πίσουμε λίγο καπνιστό ψάρι μέσα για να πάρεις κι άλλα συστατικά, ένα ωραίο κρασάκι και ένα ωραίο γλυκό πάντα. Η πόλη μας έχει πάρα πολύ ωραία γλυκά, δεν χρειάζεται να τα φτιάχνουμε πάντα, μπορούμε να αγοράζουμε κιόλας. Μπράβο. Είναι σχεδόν έτοιμη η μπεσαμέλ. Εμείς απλά θα τη ρίξουμε, θα προσθέσουμε λίγο τυράκι, θα ανακατέψουμε
35 λεπτά στους 180 βαθμούς, να πιάσει μια ωραία κρούστα. Έτσι κι αλλιώς όλα τα υλικά μας είναι ήδη μαγειρεμένα για να κλείσουμε τη συνταγή μας. Είναι δύσκολη? Καθόλου. Είδες πόσο γρήγορα έπαιξε? Καθόλου. Βλέπω τη μητέρα μου που το κάνει και το θεωρούσα αγκαρία και ξέρεις, πολλές φορές έμπαινα στο δρεπάκι και της έλεγα «Τι το θες μωρέ», της λέω, «Κουράζεσαι, πάρε την έτοιμη». Μου λέει «Δεν είναι το ίδιο, δεν είναι τόσο νόστιμη, δεν είναι τόσο...» Δεν είναι πραγματικά. Και δεν είναι και σωστή θρεπτικά. Δεν είναι τόσο υγιεινό αυτό. Αυτή είναι η σωστή λέξη. Νομίζω. Μπορούμε να δούμε αν είναι έτοιμη με σάμπερ μας. Βουτάμε ένα κουτάλι μέσα. Αν βάλουμε το δάχτυλό μας εδώ και χωρίζει καλά η σάλτσα, πάνω να πει ότι είναι έτοιμη. Και τώρα θα μπούμε και στη διαδικασία των αυγών. Τώρα θα βάλουμε. Ναι, θα βάλουμε τα αυγά. Μέσα και το κατεβάσαμε τη φωτιά. Λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Αν θέλουμε βάζουμε μοσχοκάριδο. Είναι προαιρετικό τελείως. Θα του πήγαινε τώρα με τη συνταγή που έχουμε. Ναι, πηγαίνει. Εγώ απλά δεν το προτιμώ γιατί είναι πάρα πολύ δυνατό. Και έχει πάρει τέλειο χρώμα, τέλειο. Το αυγό δίνει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Αλάτι. Πέρι. Να ρίξουμε λίγη παρμεζάνα, πάρα πολύ λίγη. Λίγο τυράκι. Α, εδώ μπαίνουν τα τυριά. Ναι, στο τέλος. Γιατί αν τα βάλουμε στην αρχή, η μεγάλη θερμοκρασία. Όχι, ξέρεις, νόμιζα ότι θα ρίξεις την κρέμα. Θα ρίξουμε και λίγο από πάνω. Α, μάλιστα, και ότι θα έμπαιναν μόνο στο τέλος. Αλλά εσύ τώρα το κάνεις για νοστιμιά αυτό, έτσι. Ναι, και για να δέσει λίγο η σάλτσα μας. Και είναι πάρα πολύ κακό να βάζεις σε δυνατή φωτιά τυριά γιατί φεύγει το λίπος τους, φεύγει και αφυδατώνονται και μένουν απλά καμένο μετά. Εντάξει, είναι πανεύκολο. Ναι, και αυτή η ποσότητα είναι ακριβής για ένα μισό ταψί, για ένα πυρεξάκι. Τώρα αυτό μας βγάζει 4 μερίδες, είπες. 4 δικές μου μερίδες, 6 για τους υπόλοιπους. Το απλώνουμε να πάει παντού. Ναι, βασικά θέλουμε να πάει και μέσα λίγο. Α, μάλιστα. Δεν μας ενοχλεί δηλαδή να μπει και μέσα. Η μπεσαμέλ είναι αυτή που θα δώσει γεύση, θα δέσει τα υλικά μας όλα μαζί και συνήθως χρησιμοποιείται όλες αυτές τις σάλτσες για να κρύψουν κάτι. Εμείς βέβαια δεν έχουμε κάτι να κρύψουμε σήμερα. Τι εννοείς, για πες μου, τι να κρύψουν. Μυστικά των μαγείρων. Όταν κάτι δεν πάει καλά, το κρύβουν με σάλτσες. Μάλιστα. Τώρα νομίζω έχεις αδειάσει πολλούς συναδέλφους σου, Δεν πειράζει, όμως καλό είναι να γνωρίζεις. Ναι, καλό είναι να γνωρίζεις. Και λίγο τυράκι στο τέλος. Ναι, λίγο από πάνω. Παρόλο που είναι ένα φαγητό που έχει μπεσαμέλ, βούτυρο, αυγά, τυριά, δεν είναι και τόσο παχυντικό όσο φαίνεται. Δεν είναι πολλά τα λιπαρά. Πάμε να το βάλουμε στο φούρνο μας. Είναι έτοιμο 35 λεπτά στους 180 βαθμούς. Μάλιστα. Για να δούμε. Α, τον είχες προθερμάνει, Ναι, ναι. Πάντα προθερμασμένος ο φούρνος. 35 λεπτάκια μας είπες, Ναι. στους 180. 180 βαθμούς. Πολύ ωραία.
Εντάξει, έχει πάρει και καταπληκτικό χρώμα. Είναι το τυρί και η μπεσαμέλ που έχουν ψηθεί. Θέλει λίγη ώρα να κάτσει τα υλικά όλα να δέσουν μεταξύ τους. Το κόβουμε, βγάζεις εσύ 6 μερίδες, εγώ 4 ή 2 και καλή όρεξη. Λοιπόν, ναι, έχεις δίκιο νομίζω. 6 βγαίνουν μια χαρά. Εσύ 2, Ναι, 2. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, να ανακεφαλαιώσουμε λίγο, να υπενθυμίσουμε πολύ γρήγορα τι υλικά βάλαμε και πόσο εύκολο ήταν. Ναι, πάρα πολύ εύκολο. Ό,τι έχουμε στο ψυγείο μας από λαχανικά, αρακά, καρότα, βάλαμε μπρόκολο που είναι της εποχής και είναι πάρα πολύ ωραίο, θρεπτικό, μακαρονάκι κοφτό, κάναμε μια γρήγορη μπεσαμέλ με βούτυρο, αλεύρι και αυγά και γάλα, λίγο τυράκι για ψήσιμο, 35 λεπτά, 180 βαθμούς, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και είμαστε έτοιμοι να το απολαύσουμε, έτσι. Όπως είπες, με μια πράσινη σαλάτα, θα μπορούσε κάλλιστα. Πάρα πολύ καλά. Με τι κρασάκι? Άσπρο κρασάκι. Κατά προτίμηση, αλλά αυτό δεν είναι ενδεικτικό ότι θέλει ο καθένας. Μπυρίτσα, έτσι είναι ό,τι θέλει. Και καλή διάθεση. Καλή διάθεση, καλή παρέα και καλή όρεξη. Πολύ καλή όρεξη λοιπόν, να το δοκιμάσετε και να μας στείλετε τις εντυπώσεις σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Επανερχόμαστε από εβδομάδα με νέες συνταγές. Έγινε. Να είσαι καλά. Πολύ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μείνατε και σήμερα συντονισμένοι μαζί μας. Τα ξαναλέμε.